πώς μπορούμε να αποθηκεύσουμε ένα κώδικα HTML μέσα στο codeply.com και να πάρουμε το link που θα μας δώσει και να το χρησιμοποιήσουμε αυτή τη σελίδα όπου θέλουμε. Βάζουμε τον κώδικά μας κάτω εδώ από το body, τον επικολλούμε, κάνουμε ένα τρέξιμο, εμφανίζεται το αποτέλεσμα εδώ κάτω που βλέπετε. Εδώ βγάζουμε αυτό το framework εδώ, το Bootstrap 3, και επιλέγουμε καθόλου framework. Έτσι, το σώζουμε. Έτσι πρέπει να είμαστε και συνδεδεμένοι για να γίνει αυτό, το ξέχασα. Τώρα είμαστε συνδεδεμένοι στο codeply. Λοιπόν, ο κώδικας τον έχουμε αντιγράψει, του κάνουμε ένα τρέξιμο εκ νέου, έφυγε το framework εδώ που υπήρχε, γιατί το βγάλαμε από εδώ. Προσοχή να μην έχει framework. Έτσι. Τα υπόλοιπα δεν μας πειράζουν. Λοιπόν, τώρα αυτή εδώ τη σελίδα, τη HTML, πρέπει να τη σώσουμε. Μας τη σώζει. Άμα θέλουμε τις δίνουμε για ένα όνομα. My links. Έτσι. Και τη σώζουμε. Τώρα που τη σώσαμε, εμφανίστηκε και αυτό εδώ πέρα το Response Viewer. Το πατάμε. Μας δίνει μία προσκόπηση του κώδικα, αλλά εμείς θέλουμε ολόκληρη τη σελίδα, οπότε διώχνουμε αυτό εδώ και εμφανίζεται ολόκληρη η σελίδα μόνη της. Αυτό εδώ είναι το link που μας ενδιαφέρει. Παίρνουμε αυτό το link και το μοιράζουμε όπου θέλουμε, το δίνουμε, το βάζουμε μέσα σε ένα μπουτόν και ανοίγει σε καινούρια καρτέλα. Και εδώ μπορείς να πηγαίνεις, να πατάς τα link και να μεταφέρεσαι, έτσι, όπου θέλεις, όπου λέει το link. Ας πούμε εδώ. Ναι, δουλεύουν αυτά. Όλα δουλεύουν αυτά. Εσείς θα βάλετε τα δικά σας link. Ο κώδικας είναι εδώ. Αυτός είναι ο κώδικας. Μπορείτε να βάλετε τα δικά σας link, έτσι, και τα δικά σας χρώματα εννοείται. Με αυτόν τον τρόπο αποθηκεύεται η σελίδα. Πρώτα κάνουμε save και μετά παίρνουμε το link από εδώ. Έτσι, εδώ είναι το πρώτο link, το οποίο δεν μας ενδιαφέρει για την προσκόπηση. Το δεύτερο link θα το πάρουμε πατώντας το χ. Αυτό εδώ είναι που μας ενδιαφέρει. Αυτή η σελίδα εδώ πέρα τώρα μπορούμε να τη δώσουμε όπου θέλουμε. Αυτά. Γραφτείτε στο codeply για να μπορέσετε να αποθηκεύετε τις σελίδες HTML κώδικες και JavaScript και iframe και CSS, οτιδήποτε. Αυτά.